Δύο κομμάτια ενωμένα μεταξύ τους θα ακούσετε. Θα προλογίσω το δεύτερο πρώτα. Το τραγούδι αυτό της Κύπρου, το παραδοσιακό, είναι μεσαιωνικό τραγούδι, είναι ερωτικό και λέγεται Ασερόμπασμαν. Τι σημαίνει, ούτε οι Κύπροι ξέρουν τι σημαίνει. Μεταφράζω και τα άλλα δηλαδή, αλλά αυτό είναι πραγματικά δύσκολο. Τα άλλα εντάξει είναι δηλαδή μπορεί κάποιος ίσως να φανταστεί περίπου τι λένε, δηλαδή λέγεται, το ένα λέγεται 4 και 4. Κάτι αρπάζει τα αυτιά, κάτι. Ο Βοσκός, ξέρω εγώ. Το Γιασεμίν. Αλλά το ασερόμπασμα, εντάξει, είναι δύσκολο. Το ασερόμπασμα ήταν μια αγροτική εργασία, είναι σύνθετη λέξη από το άχυρο και το μπάζο, το ρήμα. Ήταν η διαδικασία του μπασίματος των αχύρων από την αυλή στον αχυρώνα. Δηλαδή μάζευαν παλιά τα άχυρα έξω από τον αχυρώνα και μετά με τσουγκράνες, ξέρω εγώ, τα πετούσαν μέσα. Κάνω και λίγο καριέρα. Λοιπόν, τα πετούσαν μέσα με τσουγκράνες λοιπόν στον αχυρώνα. Οι πιο προχωρημένοι είχαν μία τρύπα στην οροφή και τα ανέβασαν με τροχαλία πάνω τα άχυρα και τα πετούσαν από εκεί για να στιβάζουν. Τώρα τι σας νοιάζει εσάς θα μου πείτε, δεν ξέρω. Αλλά εντάξει, πληρώνετε που πληρώνετε εισιτήριο να μαθαίνετε και κάτι. Λοιπόν, το ασερόμπασμα μοιάζει, ξέρω εγώ, προλεταριακό, ας πούμε, εργατικού χαρακτήρα, αγροτικό, ξέρω εγώ, δεν είναι. Όπως είπα στην αρχή, είναι ερωτικό, διότι ο Ερωτήλος Τροβαδούρος του 12ου αιώνα πληροφορεί την αγαπημένη του ότι ασερομπάζω κι έρχομαι. Λοιπόν, πριν από αυτό όμως, θα ακούσετε ένα άλλο κομμάτι ενός Γερμανού συναδέλφου, αρκετά ταλαντούχου, λέγεται Johann Sebastian Bach. Ναι, λοιπόν ο Bach ανάμεσα στα πολλά άλλα έργα βέβαια που μας άφησε, έγραψε και τις σουίτες για σόλο βιολοντσέλο. Ο Κερκυραίος αυτός του Γιώργου έπαιζε τις σουίτες αυτές στο βιολοντσέλο πράγματι για χρόνια και τις μελετούσε, αλλά ο κριτικός αυτός από μέσα τρογότανε και αποφάσισε πριν από 12 χρόνια να τις μεταγράψει για κριτική λύρα. Και ήταν μια επίπονη διαδικασία, είχα τη μεγάλη τύχη να την παρακολουθήσω από κοντά από το ξεκίνημά της μέχρι και την ολοκλήρωσή της πριν από πολύ λίγο καιρό, όπου κυκλοφόρησε ψηφιακά αυτή η δουλειά. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Η λύρα, ξέρετε, είναι το πρώτο έγχορδο με δοξάρι στη Δύση. Εντάξει, δεν είμαστε Δύση, ας πούμε, αλλά στην Ευρώπη, ξέρω, να πούμε στην Ευρώπη, ούτε Ευρώπη είμαστε. Εντάξει. Ήταν το πρώτο όργανο με δοξάρι, τέλος πάντων, εδώ γύρω. Και ο Γιώργος θεωρεί ότι είναι η προγιαγιά του βιολοντσέλου. Οπότε ένα έργο που γράφτηκε για βιολοντσέλο σίγουρα θα μπορούσε να παιχτεί και στην προγιαγιά του. Και αυτό έκανε. Ακούγεται εύκολο, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Όπως είπα, για μένα ήταν πολύ ωραίο όλα αυτά τα χρόνια που ένιωθα ότι μέσα στην ανακατοσούρα όλη αυτή της εποχής, μέσα σε όλο αυτό το πράγμα που ζούσαμε και ζούμε, ένας άνθρωπος καθότανε και μελετούσε ώρες κάθε μέρα, επί χρόνια, για να μπορέσει να βγάλει αυτό το έργο. Λοιπόν, θα ακούσουμε πρώτα ένα απόσπασμα από αυτό και μετά κατευθείαν το κυπριακό τραγούδι που το ανέφερα.
Αχαιρομπάζω κι έρχομαι αυτήν στη γειτονιά σου. Μόνο δω τα μαύρα μάτια σου να ακούσω τη λαγιά σου. Μόνο δω τα μαύρα μάτια σου να ακούσω τη λαγιά σου. Κορμάκι μου στα αγκάλια σου να πιάσει. Κι ξυπνάφια μαντοπούλα μου κι ήρθα στη γειτονιά σου. Να μου κάμωσιν τα γειτονόπουλιά σου. Μόνο δόιντα να μου κάμωσιν τα γειτονόπουλιά σου. Αχαιρομπάζω κι έρχομαι αυτήν στη γειτονιά σου. Πού να δω τα μαύρα μάτια σου να ακούσω τη λαγιά